που διάβαζα στην εφημερίδα. Ναι, έχω τη μητέρα μου. Είναι στα Μελίσια σε κάποια κλινική. Ναι. Είστε νοσοκόμα. Όπως διάβαζα και θέλετε να εργαστείτε ως εσωτερική. Ναι. Αγαπώ πολύ τη μητέρα μου. Αύριο μεθαύριο θα βγει από την κλινική. Και θα ήθελα να την γνωρίσετε πριν τη φέρω σπίτι. Μάλιστα. Χάρης Σταυρόπουλος. Δικά. Στις 8 θα έρθω με το αυτοκίνητό μου να σας πάρω. 8 ακριβώς. Χάρηκα πολύ δεσποινιστάσα. Βλέπω διαβάζετε ποίηση και διαβάζετε τον αγαπημένο μου ποιητή. Ναι, μου αρέσει η ποίηση και θα ήθελα να γράψω ποίηματα. Πώς θα λένε? Ελεάνα. Χάρης Σταυρόπουλο, συγγραφέας. Κύριε Χάρη, χαίρομαι που γνώρισα έναν συγγραφέα από κοντά. Και εγώ χάρηκα που γνώρισα ένα τόσο ωραίο κορίτσι σαν και εσάς. Πού πηγαίνετε? Στη Χαλκίδα να δω κάτι φίλους. Και δεν φοβάστε που ταξιδεύετε μόνοι? Όχι κύριε Χάρη, τι να φοβηθώ. Δεν διαβάζεις τις εφημερίδες τι γράφουν κάθε μέρα για τα ωραία κορίτσια? Ναι, διαβάζω, αλλά δεν πιστεύω ότι θα ήταν δυνατόν να συμβεί σε μένα. Και αν συνέβαινε? Δεν τρομάζετε κύριε Χάρη? Καπνίζετε? Όχι, ευχαριστώ.
Πολλά για σένα. Τι είναι, δεν σε καταλαβαίνω. Έμαθα πως έχεις πολλές φιλενάδες και εμένα αυτό δεν μ' αρέσει. Εγώ θέλω αποκλειστικότητα και είμαι και ζηλιάρα. Τι λες, αγάπη μου, τι είναι αυτά τα πράγματα που λες. Σου είπα, θέλω αποκλειστικότητα. Και να σου πω και κάτι άλλο. Θυμάσαι εκείνη τη φορά που σε είχε χτυπήσει εκείνος και μετά με βίασε. Θυμάμαι. Δεν σου κρύβω πως τον σκέφτομαι πολύ τα βράδια. Δεν σε καταλαβαίνω. Πώς είναι δυνατόν να θυμάσαι ένα κάθαρμα. Αυτό είναι δικό μου πρόβλημα. Σε παρακαλώ, μη συνεχίσεις. Θα τον ξαναδεχόμουν στο κρεβάτι μου, αλλά όχι με τη βία. Και δεν σου κρύβω πως ψάχνω να τον βρω. Είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα που λες. Ναι, Νίκο, γι' αυτό καλύτερα είναι να χωρίσουμε και να μείνουμε δύο φίλοι. Εσύ με τις φιλενάδες σου και εγώ με το κάθαρμά μου. Εντάξει, Τερέζα. Αφού θες να μείνουμε δύο φίλοι, θα μείνουμε. Λοιπόν, εγώ πρέπει να φύγω. Εντάξει. Γεια σου, Νίκο, και να λιγοστέψεις τις φιλενάδες σου. Το σκέφτηκες καλά. Πάρα πολύ καλά. Εσύ με τις φιλενάδες σου και εγώ με το βιαστήριο. Εντάξει, Τερέζα. Αντίο. Κάτσε Σταυρόπουλε. Καφεδάκι. Ευχαριστώ, Δεβάρα. Σιγαράκι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Σταυρόπουλε, φαίνεστε πολύ έξυπνος άνθρωπος. Ελπίζω να τελειώσουμε γρήγορα με σας. Λοιπόν, τι έχετε να μας πείτε. Δεν έχω να πω τίποτα, αρχιφύλακα. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι με κουβαλήσατε άδικα εδώ πέρα. Ναι, είμαι κλεπτομανής και το πάθος μου αυτό ίσως το έχω πληρώσει και θα το πληρώνω. Όμως έχω πολλά χρήματα και δεν κλέβω για να γίνω πλούσιος. Το ξέρετε πολύ καλά. Αυτό το ξέρουμε, κύριε Σταυρόπουλε. Τα λέει και ο φάκελός σας. Τον έχω εδώ μπροστά. Κατά το παρελθόν, λέει, έχετε καταδικαστεί 19 φορές σε ολιγόμενη φυλάκιση, την οποία έχετε εξαγοράσει. Αλλά δεν ζητάμε μόνο αυτό. Ζητάμε τα άλλα. Τα άλλα να μας πείτε. Ποια άλλα? Ξέρετε εσείς. Δεν ξέρω τίποτα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι μου κουβαλήσατε εδώ πέρα άδικα. Καλά. Θα σας θυμίσω εγώ. Κατά το παρελθόν πάλι, όπως γράφει ο φάκελος, έχετε κατηγορηθεί για αποπλάνηση ανηλίκου. Αλλά κατορθώσατε να ξεκλειστρήσετε πάλι χάρη στον δικηγόρο. Ψέματα! Ηρεμήστε, κύριε Σταυρόπουλε, και ακούστε με. Ο δικηγόρος σας επλήρωσε τον πατέρα της μικρής και έτσι κατορθώσατε να μείνετε πάλι ελεύθερος. Αυτό είναι ψέματα! Άφησε τον άνθρωπο! Μας ηρέμησε, κύριε Σταυρόπουλε. Δεν σπίξω εγώ. Είναι ψέματα, αρχιφύλακα. Δεν είναι καθόλου ψέματα. Εγώ έχω αδειάσει τα στοιχεία. Λοιπόν, μη θέλεις να φωνάξω το πλήθος που περιμένει απ' έξω να σε λιντζάρει. Είναι ψέματα, ακούς λόγο! Είναι ψέματα! Είναι ψέματα! Πάτε εδώ στην καρέκλα. Το πάνω με. Πες καλά. Πες παρέ. Λοιπόν, Σταυρόπουλε, θα μας τα πεις ήρεμα ή πως θέλει να συνεχίσουμε. Δεν έχω να σου πω τίποτα, αρχιφύλακα. Το μόνο που έχω να σου πω είναι ότι είμαι αθώος. Καλά, Σταυρόπουλε, πάρε τσιγαράκι. Δεν έχω κάνει τίποτα. Σε ακούμε. Δεν έχω κάνει τίποτα. Καλά. Δεν έχω τίποτα να σου πω. Σταυρόπουλε, δεν τελειώνουμε. Δεν έχω κάνει τίποτα. Τελειώσε κάθαρμα. Δεν έχω κάνει τίποτα. Τελείωσε.
ξέχασα για πάντα. Όλα θα μας τα πεις, ξέρασαι. Λέγε να τελειώνουμε, Σταυρόπουλε. Θέλεις όλα, αρχιπήγανα. Θέλεις όλα, όλα. Να σου πω γιατί είμαι στο κόμμα. Συνέχισε. Να σου πω για τη μικρή του Αφρανσέ. Θέλεις να σου πω για το διάσημο που έκανα στο τρέλο.